μέρη σας. Έπονται μεγάλες αλλαγές στη δικαιοσύνη, κύριε Αγγελίδη. Φαίνεται ότι πράγματι προχωράει η γενική μεταρρύθμιση της δικαιοσύνης, η οποία είναι η πρώτη φορά που φαίνεται να γίνεται ολοκληρωμένη προσπάθεια από το 1960. Αυτή η διαδικασία είχε ξεκινήσει από το 2014 και γίνονται κάποιες συζητήσεις εδώ και 6 χρόνια, αλλά φαίνεται να είμαστε σε έναν τελικό και ιδιαίτερα προχωρημένο στάδιο σε σχέση και με τη δικαστηριακή μεταρρύθμιση, αλλά ευρύτερα και τη μεταρρύθμιση της δικαιοσύνης. Ίσως έναν από τα πλέον άξια αναφοράς και λόγου ζητήματα είναι η... φαίνεται τουλάχιστον ότι μάλλον στις 8 του Φεβρουαρίου θα ξεκινήσει η λεγόμενη iJustice, δηλαδή η interim ηλεκτρονική, η μεταβατική ηλεκτρονική δικαιοσύνη, κάτι το οποίο θα επιτρέψει διάφορα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή οι δικηγόροι λόγω της πανδημίας, που είτε προκαλούν αδυναμία σε καταχώρηση διαφόρων δικογράφων ή αγωγών ή εγγράφων γενικότερα, αυτό το πράγμα να εξαφανιστεί. Θεωρώ ότι θα αποτελέσει το έναυσμα, την βάση, έτσι ώστε να μπορούν να αξιοποιηθούν περαιτέρω και διάφορες άλλες δυνατότητες της τεχνολογίας, έτσι ώστε να μπορούν να αρχίσουν και εξ αποστάσεως δίκες με τρόπον συγκεκριμένο. Ναι. Πρέπει να πούμε επίσης ότι μια άλλη αρκετά ενδιαφέρουσα και θεωρώ καταλυτική μεταρρύθμιση είναι το γεγονός ότι φαίνεται να γίνεται μια εξυπαρχής διαφοροποίηση των θεσμών, των κανονισμών της πολιτικής δικονομίας. Με έναν έγγραφο το οποίο έχει κατατεθεί και το οποίο αναμένεται από τον Μαγκύπριο Δικηγουργό Σύλλογο να επανέλθει μέχρι τα τέλη του Μάρτη, έναν έγγραφο περίπου 700 σελίδες, το οποίο θα διαμορφώνει τη νέα κατάσταση σε σχέση με κάθε διαδικασία που αφορά την πολιτική δικονομία. Είναι ένα τεράστιο εγχείρημα, το οποίο έχει πολύ πολύ σημασία για τον τρόπο που θα λειτουργούν στη συνέχεια τα δικαστήρια. Ναι, κύριε Αγγελίδη, όλα αυτά που μας περιγράφετε δεν έγιναν μέσα σε μια νύχτα. Ήταν και μάλιστα επίπονη η διαδικασία να συγκροτηθούν τα νομοσχέδια, να βρεθούν οι χρυσές τομές, να βρεθούν οι λύσεις. Αν άπαξ και περάσουμε σε αυτή την εποχή που όπως διαφαίνεται θα περάσουμε, άξιζε η αναμονή ή έπρεπε να γίνουν πολύ πιο γρήγορα και μπορούσαν να γίνουν πολύ πιο γρήγορα όλα αυτά? Το τι μπορούσε να γίνει, σίγουρα αντιλαμβάνεστε, δεν βοηθά κάποιος να ρίχνει ευθύνες για παραλήψεις ή καθυστερήσεις οι οποίες έχουν παρατηρηθεί. Σας λέω, είναι η πρώτη φορά μετά από 60 χρόνια που γίνεται μια ολοκληρωμένη προσπάθεια. Μάλιστα. Έτσι ώστε να υπάρξει μια διόρθωση των κακών σεχόντων. Και μάλιστα το ζήτημα της δικαιοσύνης, και να μας εξηγήσετε, είχε γίνει και αντικείμενο όχι σχολιασμού αλλά παρατηρήσεων εκ μέρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και διαφόρων διεθνών θεσμών και των οίκων αξιολόγησης για την πορεία όχι μόνο της δικαιοσύνης στη χώρα, αλλά και της δημοκρατίας και της διαφάνειας και της οικονομίας ακόμα. Πολύ ορθά αυτά τα οποία έχετε αναφέρει, διότι καταρχήν υπάρχει μια απόφαση όταν καθυστερεί στο να εκδοθεί και παίρνει 7, 8, 10 χρόνια μέχρι να εκδοθεί και 15 μέχρι τον δευτεροβάθμιο βαθμό, αντιλαμβάνεστε ότι εκείνος ο οποίος είτε είχε άδικο είτε είχε δίκιο μετά από μια δεκαετία να έχει κάποιον αποτέλεσμα ήταν αποτρεπτικό. Επίσης αυτό το οποίο είπατε ήταν αποτρεπτικό και σε σχέση με προσέλκυση διαφόρων άλλων μεγάλων επιχειρήσεων, οι οποίοι γνώριζαν ότι σε περίπτωση που θεωρούσαν ότι η έδρα τους θα ήταν η Κύπρος, εάν υπήρχε οποιαδήποτε κατάσταση στην οποία θα οδηγούνταν στα δικαστήρια, δεν θα υπήρχε η ταχεία επίλυση του ζητήματος, αλλά μια εκκρεμωδικία η οποία θα διαρκούσε για μια σειρά ετών. Πρέπει να πούμε μάλιστα ότι εφαρμόστηκε το πιλωτικό πρόγραμμα του backlog, δηλαδή των υποθέσεων οι οποίες εκκρεμούσαν και παρέβαιναν σε εκκρεμωδικία για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στο δικαστήριο της Πάφου, όπου το τελευταίο χρόνο και συνεχίζει να εφαρμόζεται τώρα, όπου έχουν κληθεί και έχουν μεταβεί συγκεκριμένα και ειδικά δικαστές από άλλες επαρχίες, οι οποίοι δικάζουν αποκλειστικά και μόνον αυτές τις παλές υποθέσεις, έτσι ώστε να ξεκαθαρίσει το πινάκιο το οποίο υπάρχει. Ναι. Πρέπει να πούμε όμως ότι αυτή τη στιγμή που μιλούμε, με την ανακοίνωση του Ανωτάτου Δικαστηρίου που εκδόθηκε την 11 του Γενάρη του 2021 και έχει διάρκεια μέχρι τις 31 πρώτου του 2021 λόγω της πανδημίας,
υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα σε σχέση με επιδόσεις, σε σχέση με καταχωρήσεις, σε σχέση με υποθέσεις, με ποιον τρόπο θα ξεκινήσουν ή αν δεν θα ξεκινήσουν, και δυστυχώς εξακολουθεί να υπάρχει μια ανομοιομορφία. Επίσης πρέπει να πούμε ότι ένα άλλο ζήτημα που αφορά πλέον την εκτελεστική εξουσία, υπήρξε μια τεράστια και ολοκληρώνω αντίδραση του Πανκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, είναι το γεγονός ότι ενώ τα πρωτοκολλητεία, τα δικαστήρια και η νομική υπηρεσία έχουν κριθεί ως ουσιώδεις υπηρεσίες με βάση τα διατάγματα, οι δικηγόροι δεν έχουν κριθεί ως τέτοιοι και συνεπώς υποχρεούνται να εργάζονται με ένα 15% στα γραφεία και οι υπόλοιποι όλοι με τηλεργασία. Ναι. Κάτι το οποίο δημιουργεί δυστοχία και περαιτέρω δυσκολία, εν ώψη του ότι αντιλαμβάνεστε οι φάκελοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε μια φυσική έντυπη μορφή και είναι πρακτικά αδύνατο να επιτραπεί η δυνατότητα να λειτουργήσει η δικαιοσύνη με τον τρόπο το γρήγορο. Ναι. Κλείνω με 2-3 στοιχεία ακόμα τα οποία ίσως να ενδιαφέρουν. Προωθείται αυτή τη στιγμή ο περιόρκο νόμος, ο οποίος επιτρέπει και σε δικηγόρους να προβαίνουν σε ένορκες δηλώσεις, οι οποίες θα επιτρέπουν και θα συνοδεύουν τα διάφορα έγγραφα και αιτήσεις τις οποίες θα καταχωρούνται στο δικαστήριο. Κάτι το οποίο δεν μπορούσε να γίνει μέχρι στιγμής, εν ώψη τότε τα πρωτοκολλητεία ήταν κλειστά και αυτό δημιουργούσε δυστοκία και καθυστέρηση στην αναγκαία καταχώρηση διαφόρων εγγράφων. Άρα αυτό θα επισπεύσει την διαδικασία. Παράλληλα, και κλείνω με το εξής, θεωρώ ότι όλοι μαζί αυτή τη στιγμή ακούσαμε προηγουμένως τον δημοσιογράφο να εξηγεί τα διάφορα νομοσχέδια για την ανεξάρτητη αρχή διαφθοράς, για τη διαφάνεια, για το lobbying, για την προστασία εκείνων που καταγγέλουν για πράξεις διαφθοράς. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να προχωρήσουν και να ψηφιστούν με όποιες ατέλειες υπάρχουν και τις οποίες είμαι βέβαιος θα επανεξετάσουν στην πορεία με περαιτέρω τροποποίησης. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Αγγελίδη. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, τεράστιες λοιπόν οι δυσκολίες.